Λοιπόν, ένα λεπτό. Η κυρία Έφη θα μας πει τη συνταγή από την υπέροχη κολοκυθόπιτα. Κυρία Έφη, σας ακούμε. Δυνατά. Με λίγη ζάχαρη και το ανακατεύουμε και το αχνίζουμε λίγο. Αυτό βγάζει ζουμάκι, βγάζει νεράκι. Θέλει λίγη ώρα έτσι να το γυρίσεις και μετά θα ρίξεις, ρίχνω κανέλα, λίγο αλατάκι και βάζω και κατά 2 κουταλιές αναλόγως, έτσι μυγδάλι ψηλό. Αυτό πίζει, μάλιστα βάζεις στο μυγδάλι, απορροφάει, θα τραβήξει τα υγρά και είναι το κολοκύθι, ούτε λάδι, ούτε πόσο κολοκύθι. Κολοκύθι ανάλογα πόσα φύλλα θα κάνεις. Ένα ταψί, δεν το ζήτησα το μια φορά, εγώ ξέρεις κάνω όλο με το μάτι. Αλλά για ένα ταψί. Για τα φύλλα, κύριε Έφη, πώς κάνετε τα φύλλα? Στα φύλλα. Βάζουμε το αλεύρι με το μάνα το κίτρινο. Το μάνα το κίτρινο το αλεύρι. Βάζουμε λίγο ψητάκι, λίγο αλατάκι και λίγο λάδι. Ελαιόλαδο. Και το ζυμώνω στο φύλλο και το αφήνω λίγο να ξεκουραστεί. Και μετά το κόβω και το κάνω φύλλα. Κάθε ταψί παίρνει 5 φύλλα. Το ανοίγω με φύλλο και το λαδώνω με το μισό με λάδι και με καλαμποκέλιο. Και μετά βάζουμε κουταλιές από κάτω, στη σειρά κάτω και αρχίζουμε και το γυρίζουμε. Το τυλίγουμε. Το τυλίγουμε. Για να έχει λίγο αέρα μέσα, να ψηθεί, να μην είναι πολύ τότοπο. Γι' αυτό το κάνουμε έτσι με το χέρι, για να έχει λίγο αέρα μέσα και μετά το στρίβουμε και το βάζω στο ταψί. Το βάζω μέσα και το ψήνω 1 ώρα. Σε πόσους βαθμούς, κυρία Έφη? Στο 200 το βάζω και τέλος όταν πριν να βγει, πριν να το ερωτήσει καλά, πριν να βγει, έχω τριμμένο καρύδι, κανέλα και ζάχαρη. Και βάζω μπόρικο πάνω και το βάζω μέσα και αυτό ψήνεται λίγο το καρύδι. Και πιάνει η κρούστα. Και πιάνει η κρούστα και είναι αυτό. Ωραία. Δεν έχει πολύ ζάχαρη. Κυρία Έφη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα για την κυρία Έφη. Πολλά. Δήμητρα, εδώ η πίτα είναι έτοιμη. Είναι ροδαλή, έτοιμη για να την κόψουμε και να τη φάμε. Σας ευχόμαστε όλες τις κυρίες καλή επιτυχία.